Γεια σου και καλώς όρισες. Είμαι εδώ για να σε καθοδηγήσω σε έναν απλό αλλά βαθύ διαλογισμό. Ένα ταξίδι που θα σε βοηθήσει να συνδεθείς με την καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου και να ενεργοποιήσεις την ενέργεια της εκδήλωσης. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις, το μόνο που χρειάζεται είναι να νιώσεις. Το σώμα σου, ο νους σου και η ενέργειά σου θυμούνται πώς να δημιουργούν. Και τώρα ήρθε η ώρα να το ξαναθυμηθείς και εσύ. Αυτός ο διαλογισμός είναι κάτι παραπάνω από μία χαλάρωση. Είναι ένα άλμα σε μία νέα γραμμή πραγματικότητας. Μία εκδοχή του εαυτού σου που ήδη υπάρχει και σε περιμένει να την ενεργοποιήσεις. Κλείσε απαλά τα μάτια σου. Βρες μια άνετη θέση. Πάρε μια βαθιά, αργή αναπνοή από τη μύτη. Κράτα την και άφησε την απαλά από το στόμα σου. Ξανά αναπνοή, πάρε μαζί της όλη την ένταση και καθώς εκπνέεις, άφησέ την να φύγει. Μια ακόμα φορά, καθώς η αναπνοή σου βαθαίνει, ο νους ησυχάζει, το σώμα χαλαρώνει και η ενέργειά σου γίνεται πιο ρευστή, πιο ανοιχτή. Νιώσε τώρα τον ρυθμό της καρδιάς σου, σαν να σε καλεί να μπεις σε έναν νέο κραδασμό. Το κραδασμό της δημιουργίας. Τώρα φαντάσου ότι με κάθε εισπνοή εισπνέεις φως, ενέργεια, καθαρότητα και με κάθε εκπνοή απελευθερώνεις φόβο, προσκόλληση, αμφιβολία. Εισπνοή, σύνθεση, εκπνοή, απελευθέρωση. Εισπνοή, δύναμη, εκπνοή, έλεγχος που δεν χρειάζεται. Τώρα φέρε την επίγνωσή σου στο κεφάλι και απλώς παρατήρησε. Τι νιώθεις εκεί? Άφησε κάθε ένταση να λιώσει. Πήγαινε πιο κάτω, στους ώμους, στα χέρια. Χαλάρωσε τα δάχτυλά σου. Νιώσε τη σπονδυλική σου στήλη να στηρίζεται. Το στομάχι σου να γίνεται απαλό. Το σώμα σου γίνεται τώρα ένα πεδίο αποδοχής, ένα δοχείο φωτός. Καθώς συνεχίζεις να αναπνέεις βαθιά, νιώσε τον εαυτό σου να γίνεται καθαρή επίγνωση. Δεν είσαι μόνο το σώμα, δεν είσαι μόνο οι σκέψεις. Είσαι ενέργεια και αυτή η ενέργεια τώρα συνδέεται με το κβαντικό πεδίο όλων των πιθανοτήτων. Φαντάσου τώρα ότι μπροστά σου ανοίγεται ένα πεδίο φωτός. Είναι το κβαντικό πεδίο των άπειρων πιθανοτήτων. Εκεί κάθε εναλλακτική εκδοχή του εαυτού σου ήδη υπάρχει. Υπάρχει εκείνος ή εκείνη που ήδη έχει το σώμα που επιθυμεί, τη σχέση που ονειρεύεται, την οικονομική ελευθερία, την ευτυχία, τη ροή, το νόημα. Δες τον, δες την, πλησίασε και ένωσε το ενεργειακό σου πεδίο μαζί του ή μαζί της. Τώρα μπες μέσα στον εαυτό αυτόν που ήδη έχει πραγματοποιήσει την επιθυμία. Πώς αισθάνεσαι όταν έχεις ήδη αυτό που ζητάς? Νιώσε την ευγνωμοσύνη, νιώσε την πληρότητα,
Νιώσε την ελευθερία. Όχι σαν κάτι που θα έρθει, αλλά σαν κάτι που ήδη είναι. Άφησε το σώμα σου να γίνει καθρέφτης αυτής της νέας ενέργειας. Αναπνοή, χαμόγελο, επανάληψη. Είμαι ήδη αυτό που επιθυμώ να είμαι. Το νιώθω, το ζω, το εκπέμπω. Τώρα φαντάσου ότι στέλνεις αυτή τη νέα ενέργεια στο σύμπαν, όχι ως ανάγκη, αλλά ως δήλωση. Η πρόθεσή σου είναι ξεκάθαρη. Δεν κυνηγάς, δεν περιμένεις, απλά εμπιστεύεσαι. Απελευθερώνεις την επιθυμία σου στο πεδίο και επιτρέπεις στο σύμπαν να σου φέρει τη μορφή που ταιριάζει απόλυτα στην ενέργειά σου. Απλά ψιθύρισε. Το αφήνω να έρθει. Είμαι έτοιμος, έτοιμη. Το επιτρέπω. Τώρα σε αυτό το ήρεμο και ανοιχτό ενεργειακό πεδίο θέλω να νιώσεις κάτι απλό αλλά ισχυρό. Ευγνωμοσύνη. Όχι μόνο για αυτά που ήδη έχεις, αλλά για αυτά που έρχονται. Για αυτά που έχουν ήδη γίνει στο κβαντικό πεδίο και απλώς βρίσκονται καθεδόν προς εσένα. Νιώσε το σώμα σου να ανταποκρίνεται σαν να έχει ήδη συμβεί αυτό που ζητάς. Κλείσε τα μάτια της καρδιάς και δες το. Το email που περιμένεις, το τηλέφωνο που χτυπάει για την τέλεια είδηση, τον άνθρωπο που εμφανίζεται, το σώμα σου να λάμπει, τα χρήματα να έρχονται με ροή, τη λύση να εμφανίζεται σαν θαύμα. Και νιώσε αυτή τη βαθιά αληθινή ευγνωμοσύνη σαν να έχει ήδη συμβεί. Πες το εσωτερικά ή δυνατά, αργά ή με παύσος. Και τώρα φαντάσου το στέλνεις αυτό το φως στο πεδίο, χωρίς προσκόλληση, χωρίς αγωνία, το παραδίδεις με εμπιστοσύνη. Επιτρέπω στο σύμπαν να με καθοδηγήσει. Δεν κυνηγώ το αποτέλεσμα. Το εκπέμπω, το λαμβάνω, το είμαι. Ευχαριστώ. Είναι ήδη εδώ. Νιώσε ευγνωμοσύνη, ελευθερία, χαρά, σιγουριά και βύθισε το σώμα σου σε αυτά τα συναισθήματα. Το νιώθω, το αξίζω, είναι ήδη δικό μου. Και τώρα πάρε μια βαθιά αναπνοή και άρχισε να φέρνεις επίγνωση πίσω στο σώμα σου. Κούνησε ελαφρά τα δάχτυλά σου, νιώσε το σώμα σου στο χώρο και όταν είσαι έτοιμος ή έτοιμη, άνοιξε απαλά τα μάτια σου. Επέστρεψες, αλλά δεν είσαι ο ίδιος άνθρωπος. Κράτα μέσα σου αυτή την ενεργειακή ταυτότητα και να θυμάσαι, το σύμπαν δεν σου φέρνει αυτά που επιθυμείς, σου φέρνει αυτό που είσαι. Πάρε μια βαθιά ανάσα και φαντάσου ρίζες να σε ενώσουν
με τη γη. Είσαι πλέον γειωμένος, γειωμένη, σταθερός, σταθερή και είσαι έτοιμος ή έτοιμη να ενεργήσεις. Θυμήσου αυτό, η ενέργεια χωρίς πράξη μένει σκέψη. Κάνε σήμερα ένα μικρό βήμα σαν τον νέο σου εαυτό. Πάρε μια απόφαση, γράψε κάτι, μίλησε αλλιώς. Πες ναι σε κάτι που σε καλεί. Ο εαυτός που ονειρεύεσαι είναι ήδη εδώ και κάθε σου πράξη τον φέρνει όλο και πιο κοντά. Αν ένιωσες κάτι δυνατό, άφησε το να φανεί. Μοιράσου το, κράτα το, ζήσε το.